Για θα ήθελα ένα τόσο με ζαμπόν. Ένα τόσο με ζαμπόν, φυσικά, έχουμε απ' όλα. Τι θα προτιμούσες, με μερέντα ή με μαγιονέζα? Είναι πολύ ωραία και τα δύο. Εγώ θα διάλεγα μαγιονέζα. Μαγιονέζα. Είναι τέλεια. Έχω ακούσει ότι είναι πολύ νόστιμη. Και εγώ μαγιονέζα θα προτείνω, πάντα προτείνω στους πελάτες μου. Αλλά στις μαλάκες πελάτες. Πάει μερέντα, δεν έχεις χάσει τίποτα. Τι είπες? Πάει μερέντα, δεν έχεις χάσει τίποτα. Η μερέντα είναι καλύτερη. Και καλύτερο μαλάκα, εσύ και η μερέντα σου. Σε παρακαλώ, πώς μιλάς έτσι? Γιατί θα πας και την πει και νομίζεις ότι εγώ φοβάμαι, γαμημένε, παλιολούγκρα, γάμω το σπίτι σου. Θα σου γάμισω εγώ το σπίτι που δεν μπάσταρδα και μην μιλάς εμένα έτσι. Και στον κόλο. Και στο βάλω, θα δώσω στον κόλο σου. Άκουμε λούγκρα. Λέγε ρε πως τι. Λοιπόν, εγώ είμαι από τη Σπάρτη και κάτι τέτοιες μαλακίες δεν τις σηκώνω. Γι' αυτό δώσου μου ένα τόστ και βούλωσέ το μόλι λούγκρα. Παλιολούγκρα, λούγκρα.